να δεις. Τι κάνουμε τώρα? Το βρήκα. Παίξουμε βόλεϊ. Ναι, ρε, έξυπνο, και πού θα βρούμε την μπάλα? Ναι, περίμενε εδώ. Πού τη βρήκες? Άσε φίλε. Κόλπα. Άντε, πάμε παίξω. Εντάξει. Καλό μέρος εδώ. Τέλειο. Αρχίζουμε. Αχα. Είσαι έτοιμος? Ναι! Port of Miami, importing the candy. Ain't got nothing to lose. This is Portland to family. Never traffic for fun, only traffic for fun. All I seen was the struggle. It's like I'm trapped in the sun. Mortgage no barely paid, no water we barely paid. There better be better days on the way. That's on my dad's grave. I'm pushing it hard, I'm pushing it south. If he pushing a lie, he pushing for hours. I waited and waited. I done ran out of patience. They hated and hated. Left them slow dancing and singing fresh. Είσαι καλά, Νίκο? Τι βγάζω, τι βγάζω. Θες βοήθεια? Από σένα όχι ρε, άστο. Ωραία φίλε, τι ήταν αυτό? Φάνησε κάτω σου. Άντε, Νίκο, τι να σου πω. Κάνε και εσύ εδώ τώρα. Ρε έξυπνε, ρε εφευρετικέ, ρε άστοχε, ούτε στόχο δεν έχεις. Τι δείχνεις πάνω, πού? Χτίζουν μια νέα κοινωνία, μα εγώ νιώθω την κρεμίζουνε. Τα λένε πολλά, μα εσύ κράτα τα μισά κι απ' τα μισά να υπολογίσεις πως θα πάρεις ένα τίποτα. Μιλάνε, συγχάθηκα, καλύτερα ας μασάνε. Κλείνουμε τα αυτιά στα λόγια τους, κλείνουμε τα στόματα και